Ευχαριστώ πολύ και την κυρία Κοσμίδη για την πολύ ευγενική πρόσκληση. Δεν είμαι δημοσιολόγος. Θα προσπαθήσω να προσεγγίσω το θέμα από την αιματολογική σκοπιά, ώστε να γνωρίζουμε τα αιματολογικά ευρήματα, αν κληθούμε για κάποια συμβουλευτική, έτσι, σε κάποιο περιστατικό. Λοιπόν, θα κάνω μια μικρή εισαγωγή. Ίσως μπω στα χωράφια του κυρίου Σπυρίδη. Θα είναι σύντομη και μετά θα μπω στα κατεξοχήν αιματολογικά προβλήματα. Μέχρι πριν λίγες μέρες, της είπα, 1 στα 10 περιστατικά λίμωξης από κορονοϊό ήταν παιδιά, με πολύ χαμηλά ποσοστά, βλέπετε, νοσηλευόμενων παιδιών και σχεδόν μηδενικά ποσοστά θανάτων. Στην Ελλάδα, προχθεσινό διάγραμμα αυτό, έχουμε σχεδόν 170.000 κρούσματα. Η θάνατη είναι περίπου 6.000 στα παιδιά. Αυτά που, τα στοιχεία που έχω πάρει από τον ΕΟΔΗ, είναι ότι περίπου στα 100 περιστατικά λίμωξης κορονοϊού στην Ελλάδα, ένα 7% είναι παιδιά. Υπάρχει μια τάση ανωδική τα τελευταίες ημέρες. Ευτυχώς, η θάνατη είναι μόνο ένα παιδάκι που έχει χαθεί, ένα κορίτσι. Πιστεύω ότι είναι αυτό το 16χρονο κορίτσι με την πιθανή μυοκαρδίτιδα, ίσως με διορθώσει η κυρία Σεργιοπούλου. Άρα, πολύ χαμηλά ποσοστά σοβαρής νόσου και θανάτου. Από τα παιδιά έχουν δημοσιευτεί μελέτες από την κυρία Μαλτέζου και συνεργάτες, από την ελληνική ομάδα. Βρέθη έως έφηβη με λίμωξη από κορονοϊό στην Ελλάδα. Αυτό που έχει σημασία είναι να τονίσω ότι κάποια παιδιά είχαν υποκείμενο νόσημα, κάποια είχαν ογκολογικό νόσημα. Τα πιο πολλά από αυτά ήταν παιδιά χωρίς συμπτώματα. Ένα μόνο είχε σοβαρή νόσο και πήγε καλά τελικά, με 0 θανάτους. Αυτά που έχουν δημοσιευτεί από την κυρία Μαλτέζου και τους συνεργάτες. Τα συμπτώματα είναι γνωστά, λίμωξη αναπνευστικού. Κάποια παιδιά έχουν και γαστρεντερικά συμπτώματα, αυτό είναι γνωστό και πρέπει να το έχουμε κατά νου. Όσοι παιδιά μεσουλεύτηκαν και δημοσιεύτηκαν στην εργασία αυτή, τα πιο πολλά ήταν παιδιά μικρής ηλικίας, κάτω του ενός έτους. Κάποια από αυτά είχαν υποκείμενο νόσημα, και αυτό έχει σημασία, και κανένας θάνατος. Όπως είπε και η πρόεδρος στον πρόλογο, έχουμε 3 κλινικούς φαινότυπους. Τα πιο πολλά παιδιά είναι χωρίς συμπτώματα ή έχουν ήπια συμπτώματα. Ένα μικρό ποσοστό έχει σοβαρή δυσχέρεια αναπνευστική και χρειάζεται νοσηλεία σε ΜΕΘ, κυρίως έφηβη με υποκείμενο νόσημα, και έχει σημασία αυτό γιατί μιλάμε στο ογκολογικό σεμινάριο, αν υπάρχει κάποιο υποκείμενο νόσημα ογκολογικό που παίρνει θεραπεία το παιδί ή έχει υποστήσει μεταμόσχευση. Και τέλος, όπως υπόθηκε, το πάρα πολύ σπάνιο πολυσυστηματικό φλεγμονώδες σύνδρομο, που θα πούμε πιο πολλά στη συνέχεια γι' αυτό. Τώρα, οι προγνωστικοί παράγοντες για σοβαρή νόσο από κορονοϊό στα παιδιά, έχουμε κάνει μια προσπάθεια να μαζέψουμε κι εμείς αυτούς τους παράγοντες σε ένα review που γράψαμε. Αν υπάρχει κάτι νεότερο, παρακαλώ να με διορθώσει ο κ. Σπυρίδης ή η κυρία Στεργιοπούλου. Βρήκαμε ότι τα παιδιά που έχουν κάποιο χρόνιο υποκείμενο νόσημα έχουν προδιάθεση για πιο σοβαρή νόσο, και εδώ είναι τα παιδιά που έχουν και ογκολογικό νόσημα ενδεχομένως. Η πολύ μικρή ηλικία, σε αντίθεση με τους ενήλικες που είναι η πολύ μεγάλη ηλικία, κακός προγνωστικός δείκτης, εδώ στα παιδιά τα βρέφη έχουν πιο σοβαρό νόσημα. Η λεμφοπενία φαίνεται ότι παίζει ρόλο, είναι πιο συχνή στη σοβαρή νόσο των παιδιών. Αυξημένες τιμές φλεγμονής όπως το καλσιτοδίνη και CRP δείχνουν σοβαρό νόσημα και ενδεχομένως υποκρύπτουν κάποια βακτηριακή επιμόλυνση. Τώρα πρόσφατα σε μια μελέτη φάνηκε ότι προγνωστικοί παράγοντες για σοβαρή νόσο και εισαγωγή σε ΜΕΘ είναι και η ηλικία των 12 ετών, και αυτό ίσως λόγω του πολυσυστηματικού συνδρόμου MIC, η αυξημένη αρχική CRP. Και τέλος, για δυσλειτουργία οργάνων, προγνωστικός παράγοντας είναι αυξημένη αρχική CRP, τα αυξημένα λευκά και η θρομβοπενία ενδεχομένως. Και μετά την εισαγωγή αυτή, θα μπω στο κατεξοχήν κεφάλαιο της ομιλίας μου, που είναι η αιματολογική δείκτες στα παιδιά με λίμωξη από SARS-CoV-2. Υπάρχει μια ανασκόπηση από τον ΤΕΡΠΟ και συνεργάτες από το ΕΚΠΑ, πολύ ωραία ανασκόπηση σε ενήλικες, που έδειξε ότι στους ενήλικες οι πιο συχνές αιματολογικές διαταραχές είναι η λεμφοπενία, μάλιστα σχετίζεται με κακή προγνωστική
κακή πορεία στους ενήλικες και υπερπικτικότητα. Δείχνει τις υπερπικτικότητες όπως είναι τα D-dimers των εγωγών όταν είναι αυξημένα, αυτό προδιαθέτει ενδεχομένως για σοβαρή ίσως και θανατηφόρα κατάληξη. Μια παρόμοια ανασκόπηση προσπαθήσαμε να κάνουμε και εμείς στην κλινική μας. Δημοσιεύτηκε προσφάτως. Και ας αρχίσουμε με τα λευκά αιμοσφαίρια στα παιδιά που έχουν λίμωξη από SARS-CoV-2. Τι βλέπουμε στα λευκά αιμοσφαίρια? Στους ενήλικες, οι τέρμπος και οι συνεργάτες, όπως και προείπα, είδαν ότι με σοβαρή εικόνα και κακή πρόγνωση σχετίζονται τα αυξημένα λευκά αιμοσφαίρια και η ροτεροφιλία, που μάλλον υποκρύπτει κάποια υποκτήνη βακτηριακή επιμόλυνση. Και η λεμφοπενία. Η λεμφοπενία στους ενήλικες είναι πολύ συχνή στους βαρέους πάσχοντες και 25% σε αυτούς που έχουν ήπια νόσο. Ο μηχανισμός της λεμφοπενίας στη λίμωξη από κορονοϊό ίσως είναι η άμεση προσβολή του λέμφου κυτάρων μέσω του γνωστού υποδοχεία ACE2, που είναι υποδοχεία που μπαίνει ο κορονοϊός στα κύτταρα, και ενδεχομένως η απόπτωση των λέμφου κυτάρων από δράση προϊόντων φλεγμονής σε σοβαρά πάσχοντες. Στα παιδιά, αυτό που είδαμε εμείς είναι ότι σε μια ανασκόπηση 12 μελετών από σε βρέφη έως εφήβους, τα πιο πολλά παιδιά έχουν καλή γενική αίματος. Σε αντίθεση με τους ενήλικες που έχουν παθολογικά ευρήματα. Η λεμφοπενία δεν είναι συχνή. Βέβαια, σε αυτές τις μελέτες κανένα παιδί δεν είχε σοβαρή νόσο, γι' αυτό και ίσως είναι τα ποσοστά χαμηλά. Και επίσης είναι πολύ σπάνια η ιδιωτεροπαινία. Ο λόγος που βλέπουμε ενδεχομένως σπάνια λεμφοπενία στα παιδιά είναι γιατί έχουν ανώριμο ανοσοποιητικό σύστημα, ίσως γιατί είναι γνωστό ότι τα παιδιά εκφράζουν πιο χαμηλά τον υποδοχεία ACE2 και φυσικά ίσως επειδή τα παιδιά έχουν πιο ήπια νόσο, γι' αυτό και δεν έχουν τόσο σοβαρή λεμφοπενία. Σε δυο άλλες ανασκοπήσεις που βρήκαμε πρόσφατες, είδαμε ότι τα πιο πολλά παιδιά επιβεβαιώθηκε ότι έχουν καλή γενική αίματος. Το πιο συχνό έβρεμα από τα λευκά αιμοσφαίρια είναι η λευκοπενία. Και μάλιστα η λευκοπενία και η λεμφοπενία που είναι συχνή σχετίζονται με την βαρύτητα της νόσου σε μια εργασία που δημοσιεύτηκε στο New England. Θα την ξέρετε ίσως οι δημοξιολόγοι. Η λευκοπενία και η λεμφοπενία ήταν πιο συχνή σε παιδιά τα οποία είχαν λίμωξη αναπνευστικού και πιο συχνή στη βαριά με πνευμονία, άρα σχετίζεται με την βαρύτητα του αναπνευστικού νοσήματος. Αυτό επιβεβαιώθηκε και σε μια άλλη μελέτη από την Κίνα, δηλαδή ότι σε πιο σοβαρές περιπτώσεις έχουμε πιο συχνά λεμφοπενία και λευκοπενία. Αντίθετα όμως, μια μελέτη που έγινε στην Κίνα και στο Βιετνάμ, σε μεγάλο αριθμό παιδιών, κάποια από αυτά μπήκαν στη μονάδα διαδικής νοσηλείας με ένα θάνατο. Τα παιδιά βρέθηκε ότι είχαν πιο συχνά λεμφοκυτάρωση σε μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή, στα μικρά βρέφη, στα μικρά νεογνά, που ίσως έχουν πιο σοβαρή νόσο, βλέπουμε πιο συχνά λεμφοκυτάρωση και λεμφοπενία 16%. Στα παιδιά της κλινικής μας, στην παιδιατρική κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ιωαννίνων, ευτυχώς είχαμε λίγα παιδιά που νοσηλεύτηκαν. Μόνο 8 παιδιά χρειάστηκαν να μπουν στην κλινική μας. Ευτυχώς όλα είχαν καλή έκβαση. Είδαμε ότι τα πιο πολλά είχαν καλά λευκά αιμοσφαίρια, μόνο 2 είχαν λευκοπενία. Μόνο ένα 8χρονο είχε οριακή λεμφοπενία και αυτό είχε και μάλιστα λίμωξη αναπνευστικού που πήγε τελικά καλά. Και μόλις ένα παιδάκι είχε ουδετεροπενία. Η ιδιωτεροπαινία είπαμε ότι είναι σπάνια, δεν είναι συχνό φαινόμενο στη λίμωξη από κορονοϊό στα παιδιά. Υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι σε βρέφη με σοβαρή αναπνευστική δυσχέρεια έχει βρεθεί η ιδιωτεροπαινία όσο διαρκεί η ηεμία και όταν υποχωρεί ανακάμπτει την αριθμή των ιδιωτεροφύλων. Σε ένα άνθρωπο που ευγενικά μου έστειλε η κυρία Κοσμίδη, είναι ένα παιδάκι το οποίο εμφάνισε πολύ βαριά ιδιωτεροπαινία και την ευχαριστώ γι' αυτό. Εμφάνισε πολύ βαριά ουδετεροπαινία στα πλαίσια και μετά από λίμωξη από κορονοϊό. Είναι ένα παιδάκι 5 μηνών, ένα βρεφάκι 5 μηνών, το οποίο είχε πολύ ψηλό πυρετό, ήρθε στο νοσοκομείο, με πολύ άσχημη εικόνα. Είχε σοβαρή ανεμία, λευκοπαινία και πολύ βαριά ουδετεροπαινία, 150 ουδετερόφυλλα.
Στο παιδί αυτό έγινε μυελόγραμμα, φάνηκε ότι είχε υπερπλασία της κογιώδους σειράς, με τάση να έχουμε πιο πολλά προμυελοκύτταρα και μυελοκύτταρα και πολύ λίγα ουδετερόφυλλα. Η κογιώδη σειρά είχε ατυπία και επίσης παρουσιάστηκε και υποπλασία στην ερυθρά σειρά. Έγινε στο παιδάκι αυτό μοριακός έλεγχος για τον κοροναϊό, που ήταν αρνητικός. Είχαμε όμως θετικά αντισώματα G και M για τον SARS-CoV-2, που έδειξε ότι το παιδί τελικά είχε το πολυσυμπτωτικό φλεγμονώδες σύνδρομο και ήταν αυτό που οδήγησε στην βαριά βροντεροπαινία του παιδιού. Το παιδί πήρε αυξητικό παράγοντα G-CSF για 4 ημέρες, αντιβιωτικά ευρέως φάσματος, πήρε και αμοσοσφαιρίνη. Και μετά από ένα μήνα παρακολούθησης, ο αριθμός των ουδετερόφυλλων ανέκαμψε στα φυσιολογικά. Έγινε και έλεγχος με Next Generation Sequencing με το πάνελ για στοχευμένα για συγκοινή ουδετεροπαινία, που ήταν αρνητικός. Άρα το MIS μπορεί να οδηγήσει σε πολύ βαριά ουδετεροπαινία στα παιδιά. Άρα λοιπόν για τα λευκά αιμοσφαίρια, συνοπτικά, τα πιο πολλά παιδιά έχουν καλή γενική αίματος. Το πιο συχνό έβρεμα είναι η λευκοπαινία, αν θα δούμε. Η λευκοπαινία στα παιδιά είναι λιγότερο συχνή από ό,τι είναι στους ενήλικες, ίσως λόγω επειδή έχουν πιο ήπια νόσο και σχετίζεται με το πόσο σοβαρή είναι η νόσος. Όταν έχουμε σοβαρή πνευμονία, θα έχουμε και ίσως και πιο συχνά εμφάνιση λευκοπαινίας. Η ουδετεροπαινία είναι σπάνια, ενώ μελέτες έδειξαν ότι στα νεογνά και στα μικρά βρέφη έχουμε πιο συχνά λευκοκυτάρωση. Άρα το πόσο σοβαρή είναι η νόσος στα παιδιά και η ηλικία του παιδιού επηρεάζουν και την εικόνα που θα έχουμε στα λευκά αιμοσφαίρια στα παιδιά. Πάμε τώρα στην ερυθρά σειρά, στα ερυθρά αιμοσφαίρια. Η μελέτη που δημοσιεύθηκε στο New England έδειξε ότι τα πιο πολλά παιδιά έχουν καλές τιμές αιμοσφαιρίνης, άρα δεν επηρεάζει συχνά η αιμοσφαιρίνη όταν έχουμε ασυμπτωματική ή ήπια νόσο από SARS-CoV-2. Στα παιδιά τα δικά μας, στην κλινική μας, όλα είχαν καλές τιμές αιμοσφαιρίνης. Εκεί που βλέπουμε όμως χαμηλές τιμές και σοβαρή αναιμία είναι, όπως αναμένεται, στις σπάνιες περιπτώσεις που έχουμε το πολυσυμπτωτικό φλεγμονώδες σύνδρομο. Εδώ υπάρχει σοβαρή αναιμία και αυτό πρέπει να αξιολογείται αναλόγως από τους θεράποντες ιατρούς. Είδα μια περίπτωση δημοσιευμένη ενός εφήβου, ο οποίος είχε χρόνια ανθεκτική άμεση χρονοβοπαινία, που στα πλαίσια λίμωξης από κοροναϊό παρουσίασε σοβαρή αυτοάμνωση εμβολητική αναιμία. Το παιδί τελικά αυτό αποδείχθηκε ότι είχε σύνδρομο Evans, το οποίο ενεργοποιήθηκε στα πλαίσια της λίμωξης από τον κοροναϊό. Πάμε τώρα στα αιμοπετάλια. Τα αιμοπετάλια, όταν έχουμε... συνήθως έχουμε ήπια θρομβοπαινία, δηλαδή πάνω από 100.000 μέχρι 150.000 ουδετερόφυλλα, πολύ ήπια θρομβοπαινία, σε ένα ποσοστό έτσι 5-40% των περιστατικών, αλλά είναι περιπτώσεις ήπιες ή ασυμπτωματικές. Όταν έχουμε σοβαρή νόσο, τότε η θρομβοπαινία μπορεί να είναι πιο σοβαρή, να πέσει κάτω από 50.000 η θρομβοπαινία, και αυτό ενδεχομένως να είναι ένας δείκτης ότι το παιδί οδεύει προς ενεργοποίηση της πυκτικότητάς του, δηλαδή για VEP ή για MIS. Επίσης, έχω βρει περιπτώσεις ITP μετά από τον κοροναϊό, δηλαδή παιδιά που κόλλησαν είχαν κοροναϊό, μετά από 20 μέρες, ένα μήνα, εμφάνισαν άμεση θρομβοπαινία. Στα παιδιά τα δικά μας, στην κλινική μας, που ήταν μόλις 8 παιδιά, που είχαν όλα ήπια νόσο, δεν είχαν κανένα θρομβοπαινία. Πάμε τώρα στις θρομβώσεις. Οι θρομβώσεις, όπως καλά γνωρίζουμε στους ενήλικες, είναι πολύ καλά μελετημένες. Ξέρουμε ότι η λίμωξη από κοροναϊό όταν οδηγήσει σε COVID είναι μια κατάσταση υπερπληκτική. Έχουμε θρομβωτικές επιπλοκές και ενδεχομένως και διάχυτη αναγκαιακή πήξη, και αυτή η υπερπληκτική κατάσταση σχετίζεται με πολύ κακή πρόγνωση. Ο μηχανισμός στους ενήλικες είναι γνωστός, πιθανολογείται ενεργοποίηση πληρώματος, καταράχτηση της πήξης, αντιφοσφολιπιδικών αντισωμάτων, εξοκυτάριων παγίδων των ουδετεροφύλλων, και φυσικά πιστεύετε ότι η COVID είναι έχουμε μια ενδοθυλίτιδα, μια φυγμή του ενδοθυλίου που οδηγεί στην υπερπληκτικότητα αυτή. Στους ενήλικες, τα αυξημένα τη timers και των ενδογόνων σχετίζονται με σοβαρή νόσο και θνητότητα.
ενήλικες με σοβαρή νόσο είχαν 30% θρομβωτικές επιπλοκές και δυστυχώς σε νεκροψίες είδαμε ότι 40% υπήρχαν θρομβωτικές επιπλοκές. Γι' αυτό και στους ενήλικες η Αμερικάνικη Εταιρεία Αιματολογίας έχει εκδώσει οδηγίες προσφάτως, δημοσιεύτηκαν στο Blood Advances τώρα πριν από λίγες μέρες, που προτείνουν προληφυλακτική χορήγηση χαμηλού μοριακού βάρους υπαρήνης σε όσους ασθενείς έχουν σοβαρή νόσο ή οξία νόσο και μπαίνουν στο νοσοκομείο. Στα παιδιά έχουν εκδοθεί αντίστοιχες οδηγίες, έχουν δημοσιευτεί στο Pediatric Blood and Cancer τον Ιούνιο. Ευτυχώς στα παιδιά η ενεργοποίηση του πηχτικού μηχανισμού είναι πάρα πολύ σπάνια. Παρ' όλα αυτά, εννοώ σε σχέση με τους ενήλικες, παρ' όλα αυτά, παιδιά που νοσηλεύονται πρέπει να έχουμε κατά νου να παρακολουθούμε αν υπάρχει ενεργοποίηση της πηχτικότητας και για το αν θα χρειαστεί να χορηγηθεί προληφυλακτική αντιπηχτική αγωγή με χαμηλού μοριακού βάρους υπαρήνη, αφού εξατομικεύεται με βάση τον κίνδυνο για θρόμβωση ή για αιμορραγία. Αυτές οι οδηγίες λένε ότι όταν τα παιδιά νοσηλεύονται με κοροναϊό, πρέπει να ελέγχουμε τα D-dimer στον νευρογόνο, γιατί αν τα δούμε αυξημένα, ίσως ενεργοποιείται η πηκτικότητα, η θρομβοπαινία είναι καμπανάκι, γιατί μπορεί να έχουμε ενεργοποίηση πηκτικότητας και αρχόμενη ίσως VEP. Και στις συστάσεις αυτού του άρθρου προτείνουν ότι όταν ένα παιδί μπει στο νοσοκομείο με λίμωξη από κοροναϊό, θα σκεφτούμε να δώσουμε προφυλακτική αντιπηκτική αγωγή όταν υπάρχουν υποκείμενοι παράγοντες κινδύνου για θρόμβωση. Και μέσα σε αυτούς, επειδή είναι το συνέδριο ογκολογικό, έβαλα και την ενεργό κακοήθεια. Τα παιδιά αυτά που νοσηλεύονται πρέπει να έχουν προφύλαξη για θρομβώσεις. Και προτείνεται στο άρθρο αυτό η χαμηλού μοριακού βάρους υπαρήνου. Σε πρόσφατο άρθρο στο Blood Advances βρήκα ότι τα παιδιά ακόμα και σε ήπια νόσο έχουν θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια από ενεργοποίηση του συμπληρώματος. Είδαμε λοιπόν ότι το μόριο συμπλήρωμα SC5β9 έχει αυξημένες τιμές ακόμα και σε παιδιά με ήπια νόσο και αυτό ίσως είναι ένας δείκτης ακόμα και για ενεργοποίηση της πηκτικότητας ή και για για νεφρική βλάβη. Άρα θέλει προσοχή λοιπόν να το έχουμε κατά νου αυτό. Στους ενήλικες υπάρχει κίνδυνος για διέκτηνη δελτιακή πήξη. Έχουμε θρομβοπαινία και ήπια αύξηση στο APTT χωρίς μικροαγγειοπάθεια. Στα παιδιά βρήκα μια μεγάλη μεταανάλυση από μεγάλο αριθμό παιδιών, 551 παιδιά. Κανένα από αυτά δεν εμφάνισε εικόνα VEP ή θρομβωτική επιπλοκή, αλλά ήταν ένα ποσοστό 12% με αυξημένο δέλτα διμερή. Ενδεχομένως λόγω της φλεγμονής που υπάρχει από τον κοροναϊό. Στην εργασία των παιδιών που έχει δημοσιευτεί στο New England, τα παιδιά με πνευμονία έχουν αυξημένα ποσοστά, 17% έχουν αυξημένα δέλτα διμερή, αλλά με καλού χρόνου πήξη κοινοδογόνου, ενδεχομένως λόγω της φλεγμονής. Τα παιδιά με λίγους ανατέρων εμπνευστικού, 16% αυξημένα δέλτα διμερή. Τα παιδιά που είχαν ασυμπτωματική νόσο, εννοείται ότι δεν είχαν καθόλου αυξημένα δέλτα διμερή. Και τελειώνω με το MIS, το πολυσυστηματικό φλεγμονώδες σύνδρομο. Ξέρουμε ότι είναι ένα νόσημα που έχει παρόμοια εικόνα με την νόσο Καβασάκη. Βλέπετε στην εικόνα αυτή έχει πολλές εκδηλώσεις. Μοιάζει με το Καβασάκη, έχει από τις πυθικότητες, από τα χείλη, λεμφαδενοπάθεια, έχει το εξάνθημα. Έχουμε καρδιακιακή προσβολή, αναπνευστικά προβλήματα, γαστεντερικά. Υπάρχει υψηλός πυρετός. Αυτό είναι το τυπικό εξάνθημα που βλέπουμε. Στο MIS βλέπουμε αυξημένους δείκτες φλεγμονής, όπως είναι ταχύτητα CRP, φεριτίνη, προκαλσιντονίνη, εντερλευκίνη 6, τροπονίνη. Και από τη γενική αίματος θα δούμε οδυτροφιλία, λεμφοπαινία, θρομβοπαινία, D-dimers αυξημένα, ινοδογόνο και ενδεχομένως σε σοβαρή εξέλιξη αύξηση PT και του INR. Ξέρουμε ότι το MIS εμφανίζεται μετά τη λίμωξη από κορονοϊό. Είναι μια ανοσολογική ανταπόκριση του οργανισμού έντονη μετά από λίμωξη, όχι όσο διαρκεί η λίμωξη, είναι μετά. Μπορεί να φτάσει ακόμα να έχουμε και την σοβαρή περίπτωση καταιγίδας cytokine storm,
από παραγωγή κυταρακινών από μακροφάγα και μαστοκύτταρα. Σε ένα άρθρο του Ιανουαρίου από το Blood Reviews, πολύ ωραίο άρθρο, σας το συνιστώ, μια ωραία ανασκόπηση για την καταιγίδα κυταρακινών στην ασθένεια COVID. Υπάρχει ένας πίνακας που συγκρίνουν το κλασικό HLH στα παιδιά, την εμφωγετερική λυμφοϊστοκυτάρωση, με το MIS και την καταιγίδα κυταρακινών από κοροναϊό. Βλέπουμε ότι ο κοροναϊός δημιουργεί μια διαφορετική εικόνα από το κλασικό HLH. Τα παιδιά πιο πολύ από κοροναϊό έχουν πυρετό, υπόταση, υποξία, ARDS, καρδιομυοπάθεια, πολυοργανική ανεπάρκεια και θρομβώσεις. Ενώ το κλασικό HLH έχει άλλη εικόνα. Βλέπουμε αυξημένη φεριτίνη, που ενώ είναι σχεδόν παθογνωμονική για το HLH, δεν είναι παθογνωμονική για το MIS. Παρ' όλα αυτά, σε μια εργασία από το Λονδίνο, 6 από τα 8 παιδιά με MIS είχαν αυξημένη φεριτίνη, ενώ από τον Μπέργαμο, 10 παιδιά με MIS, τα 5 είχαν εικόνα σαν HLH και Macrophage Activation Syndrome. Και τελειώνω. Να πούμε δύο λόγια για τους ασθενείς, γιατί το σεμινάριο είναι ογκολογικό, παιδογκολογικό. Τι γίνεται όταν κάποιο παιδί έχει υποκείμενο ογκολογικό νόσημα και λαμβάνει θεραπεία ή έχει λάβει πρόσφατα θεραπεία, χημεθεραπεία ή κάποια νοσοθεραπεία, μετανόσχευση. Ξέρουμε ότι σε συνεργασίες ενηλίκων, ότι οι εργασίες είναι πολλές, μεγάλο αριθμό ασθενών, ότι σαφώς υπάρχει κίνδυνος επιπλοκών από τον κοροναϊό. Στα παιδιά οι μελέτες δεν είναι πάρα πολλές, αλλά αν το πάρουμε αναλογικά και στα παιδιά ενδεχομένως να υπάρχει τέτοιος αυξημένος κίνδυνος από τον κοροναϊό για επιπλοκές. Στην Ιταλία, πολύ νωρίς στην πανδημία, 5 περιστατικά και αιματολογικών και συμπαγών όγκων, όλα τα παιδιά είχαν καλή πορεία και αυτοϊόμενη νόσο. Πάλι την Ιταλία, μια άλλη μελέτη, 14 περιστατικά παιδιά με ενεργό ογκολογικό νόσημα είχαν όλα καλή πορεία και αυτοϊόμενη νόσο. Από τη Νέα Υόρκη, 19 περιστατικά με ενεργό ογκολογικό νόσημα, τα 15 είχαν καλή πορεία με αυτοϊόμενη νόσο, 4 που χρειαστήκαν νοσηλεία στη ΜΕΘ λόγω πνευμονίας και τα 4 πήγαν καλά ευτυχώς, είχαν καλή έγκυβαση. Από το Περού, πιο πολλά περιστατικά, 69 περιστατικά, σε όλες τις περιπτώσεις και αιματολογικά και συμπαγής όγκη, έτσι. Σε όλες τις περιπτώσεις, από ό,τι λένε οι συγγραφείς, η χημεθεραπεία διεκόπη όσο διαρκούσε η νοσηλεία για κορονοϊό. Τα μισά παιδιά πήγανε καλά, δεν είχαν συμπτώματα καθόλου. 4 χρειαστήκαν εισαγωγή στη ΜΕΘ λόγω πνευμονίας και όλα είχαν καλή έκβαση. Από τη Μαδρίτη, που και αυτή στην αρχή της πανδημίας είχε μεγάλα ποσοστά κορονοϊού, τα 15 περιπτώσεις παιδιών με κακοήθεια και αιματολογικές και συμπαγής όγκη, όλα είχαν καλή πορεία και αυτοϊόμενη νόσο. Άρα, από αυτά που βλέπουμε από αυτές τις εργασίες, δεν ξέρω αν έχετε εσείς υπόψη σε άλλες εργασίες, φαίνεται ότι παρόλο που υπάρχει θεωρητικά αυξημένος κίνδυνος, στην πράξη βλέπουμε καλή πορεία ακόμα και σε βαριές περιπτώσεις. Σαφώς όμως χρειάζεται προσοχή. Έχουν εκδοθεί οδηγίες από την Ελληνική Εταιρεία Ρευτερικής Σηματολογίας Ογκολογίας για παιδιά με ενεργό κακοήθεια και τις ξέρετε πιο καλά για μένα. Αντίστοιχες οδηγίες έχουν εκδοθεί και για τους πάσχοντες με μεσογειακή αναιμία, ενώ υπάρχουν και οδηγίες για παιδιά με ITP, που έχουν χρόνια ITP κυρίως, τι πρέπει να κάνουν εάν κολλήσουν κορονοϊό. Κυρίως έχουν σχέση με το ότι δεν πρέπει να λάβουν κάποια ισχυρή ανοσοκαταστατική αγωγή, να προτιμήσουμε κυρίως αγωνιστές τρομβοπυρητίνης παρά κάποια ανοσοκαταστατική αγωγή. Τελειώνοντας, συμπερασματικά να πω ότι στα παιδιά με κοροναϊό οι υδραγές στα λευκά αιμοσφαίρια είναι λιγότερο συχνές, πιο συχνά έχουν βέβαια λεμφοδενία, ενδεχομένως διότι έχουν πιο ανώριμο ανοσοποιητικό σύστημα. Η λευκοπαινία είναι πιο συχνή αιματολογική διαταραχή στα παιδιά, η λεμφοπαινία είναι πιο σπάνια από τους ενήλικες, κυρίως στα παιδιά με σοβαρή νόσο και πιο μεγάλης ηλικίας. Στα νεογνά και στα μικρά βρέφη υπάρχει η λεμφοκυτάρωση. Η ηλικία και το πόσο σοβαρή είναι η νόσος επηρεάζει την εικόνα των λευκών αιμοσφαιρίων. Ανημία θρομβοπαινία βλέπουμε σπάνια στα παιδιά με κορονοϊό. Όπως επίσης σπάνια υπάρχει η περιπληκτικότητα και θρομβοδικές επιπλοκές.
αλλά και εμφανίζονται κυρίως στα πλαίσια του MIS. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή.